Γεια σας, ονομάζομαι Σιδεράς Γιώργος και αυτό είναι ένα βίντεο για την πρώτη εργασία στα πλαίσια του μαθήματος Τεχνολογία Ψυχαγωγικού Λογισμικού και Εικονική Κόσμη του 7ου Εξαμήνου Πληροφορικής Ιωνίου Πανεπιστημίου. Το θέμα είναι η παρουσίαση ενός ψυχαγωγικού λογισμικού ή αλλιώς βιντεοπαιχνίδι και η δική μου επιλογή είναι το βιντεοπαιχνίδι με τίτλο Hearthstone. Το Hearthstone είναι ένα free-to-play διαδικτυακό και μη παιχνίδι ψηφιακής συλλογής καρτών, κατασκευασμένο και δημοσιευμένο από την εταιρεία Blizzard Entertainment το Μάρτιο του 2014, αρχικά για Windows και macOS, ενώ στη συνέχεια και για iOS και Android. Αρχικά είχε ονομαστεί Heroes of Warcraft και χρησιμοποιεί τη βασική ιστορία από το φανταστικό σύμπαν του Warcraft. Τον Αύγουστο του 2017 είχε έσοδα $40.000 και μέχρι τον Νοέμβριο του 2018 είχε μέχρι και 100.000 ενεργούς παίχτες. Αυτά με τα εισαγωγικά, τώρα θα σας παρουσιάσω λίγο το παιχνίδι. Το Hearthstone είναι ένα παιχνίδι 2 ατόμων όπου κάθε παίκτη έχει φτιάξει μια τράπουλα των 30 καρτών και ο κάθε παίκτη παίζει ένα λάξ στο γύρο του κάποιες κάρτες. Στην αρχή του παιχνιδιού ρίχνεται ένα νόμισμα και ανάλογα με το αποτέλεσμα, ο ένας παίζει πρώτος και ο άλλος έχει μια κάρτα που του προσφέρει έναν κρίσταλο. Θα σας εξηγήσω στη συνέχεια. Έπειτα ο καθένας τραβάει κάποιες κάρτες και επιλέγει ποιες θέλει να κρατήσει και ποιες να αντικαταστήσει με άλλες. Οι κάρτες που μπορεί να παίξει είναι βασικά είτε minions, είτε spells, όπου τα minions αφού τα παίξει σημαίνουν κάτω στο ταμπλό με κάποια στατιστικά μέχρι να τα εξοντώσει ο αντίπαλος, ενώ τα spells έχουν κάποιο εφέ τη στιγμή που τα παίξει. Εδώ μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αυτό το minion έχει επίθεση 3, επίθεση 1, 3 ζωή και στην περιγραφή του λέει κάποια ικανότητα που έχει. Κάθε κάρτα έχει κάποιο κόστος που φαίνεται πάνω αριστερά και μετριέται σε mana crystals. Αρχικά ο κάθε παίκτης ξεκινάει με ένα κρίσταλο και αυξάνεται κατά ένα στο σύνολο σε κάθε γύρο, μέχρι να φτάσουν τους 10 κρυστάλλους. Επίσης, στην αρχή του επόμενου γύρου οι κρυστάλλοι που χρησιμοποίησες ανανεώνονται. Ο κάθε παίκτης ξεκινάει με 30 ζωή και ο νικητής είναι ο παίκτης που μειώσει τη ζωή του αντιπάλου του στο 0. Αυτό γίνεται είτε με επιθέσεις στο minions, όπως τώρα, που έχει ρίξει στο ταμπλό, είτε με απευθείας ζημιά από τα spells. Επιπροσθέτως υπάρχει ένα μοναδικό Hero Power, όπου μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε κάθε γύρο από μία φορά με το κόστος των 2 κρυστάλλων. Αυτό είναι μοναδικό και το τι κάνει εξαρτάται από το class που παίζεις. Εμείς σε αυτό το παράδειγμα παίζουμε Mage, γι' αυτό και το Hero Power μας είναι να κάνεις μία ζημιά σε έναν αντίπαλο. Αυτά με το gameplay. Θα σταματήσω το match εδώ πέρα για να σας δείξω και τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά του παιχνιδιού. Ο κάθε παίκτης έχει την επιλογή να επιλέξει ένα από τα 8 class τα οποία έχουν ξεχωριστό gameplay. Θα τα παρουσιάσω εν συντομία. Εδώ βλέπουμε τον Warrior, όπου έχει όπλα στο να προκαλεί ο ίδιος ζημιά στους αντιπάλους του, minions τα οποία τα χρησιμοποιεί σαν ασπίδα και γενικά μαζεύει armor, ουσιαστικά ασπίδα που πρέπει να τη σπάσει ο αντίπαλος προτού μειώσει την ζωή του. Έπειτα έχουμε τον Shaman, ο οποίος χρησιμοποιεί το TEM και γενικώς έχει τον έλεγχο κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού με διάφορα spells. Ο Rogue που έχει αόρατα minions και λίγο tricky gameplay με μυστικά και όπλα. Ο Paladin, ο οποίος δυναμώνει τα minions του και έχει spells για να τον θεραπεύουν. Ο Hunter που βγάζει διάφορα beasts τα οποία έχουν πολλή ζημιά και συνεργάζονται καλά μεταξύ τους, επίσης κάνει χρήση των όπλων και των μυστικών. Ο Druid, ο οποίος χειρίζεται τη δύναμη της φύσης με ζώα που τα χρησιμοποιεί σαν ασπίδα, spells που τον θεραπεύουν και armor. Ο Warlock, ο οποίος καταναλώνει τη ζωή του για να παίξει δυνατές κάρτες, συνήθως δαίμονες. Ο Mage που κάνει καλή διαχείριση των mana crystals και έχει πολύ δυνατά spells. Και ο Priest, ο οποίος έχει την ικανότητα να ζωντανεύει τα minions που χάθηκαν και να γεμίζει ζωή. Στα τελευταία updates του παιχνιδιού έχουμε την προσθήκη ενός ένατου class, του Demon Hunter, ο οποίος είναι μια μίξη Hunter με Warlock. Τώρα όσον αφορά το πώς φτιάχνω μια τράπουλα, πώς ξεκινάω να παίζω. Αρχικά όλοι οι παίκτες έχουν μια συλλογή από βασικές κάρτες, τις οποίες εμπλουτίζουν αγοράζοντας πακέτα διαφόρων expansion. Των 5 κρατών μέσα σε κάθε πακέτο, με χρυσό εντός του παιχνιδιού, τον οποίο το μαζεύεις κάνοντας καθημερινές αποστολές. Κάτω δεξιά έχουμε την επιλογή να δούμε την συλλογή μας και να την επεξεργαστούμε. Τώρα να φτιάξουμε μια τράπουλα για το class του Hunter. Πώς μπορούμε να δούμε, έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε ένα από τα ήδη έτοιμα decks
που μας προτείνει το παιχνίδι ή να φτιάξουμε ένα τελείως δικό μας από την αρχή. Απλά επιλέγουμε τις κάρτες που μας αρέσουν και πιστεύουμε ότι θα λειτουργήσουν καλύτερα μεταξύ τους και τις σέρνουμε στα δεξιά. Τώρα, επειδή είναι λίγο δύσκολο να τύχεις τις κάρτες που θέλεις από το άνοιγμα των πακέτων, γιατί είναι τελείως τυχαίο, έχεις τη δυνατότητα να φτιάξεις μια κάρτα με τη χρήση μιας ουσίας που ονομάζεται Dust. Για να πάρεις Dust, καταστρέφεις μια υπάρχουσα κάρτα και φτιάχνεις αυτή που θέλεις. Θα πρέπει να προσέξουμε ότι καταστρέφοντας μια κάρτα παίρνεις τη μισή σκόνη από ό,τι θα ξόδευες για να τη φτιάξεις. Τώρα, οι κάρτες που είναι διαθέσιμες χωρίζονται ανάλογα με το expansion που φτιάχτηκαν. Πιο συγκεκριμένα, για να μην είναι πάρα πολλές οι κάρτες που πρέπει να ξέρουν οι παίκτες, τις κάρτες από τα παλιά expansion τις έχει σε wild play. Και για το κανονικό παιχνίδι υπάρχουν μόνο 5 expansion sets, μαζί με το κλασικό. Επιπλέον, οι κάρτες έχουν ένα είδος σπανιότητας, το οποίο εμφανίζεται με ένα διαμαντάκι στην κάρτα. Όσο ανεβαίνει η σπανιότητα, ανεβαίνει και το κόστος της κάρτας σε σκόνη. Έχουμε τις κλασικές που ξεκινούν όλοι οι παίκτες, δεν έχουν κάποιο διαμάντι. Μετά έχουμε τις common με το ασημί διαμαντάκι, τις rare με το μπλε, τις epic με το mauve και τις legendary με πορτοκαλί. Όπως μπορούμε να δούμε, αυτή η legendary κάρτα κοστίζει 1600 dust για να τη φτιάξεις και αν την καταστρέψεις παίρνεις 400. Επίσης υπάρχουν και οι χρυσές κάρτες, οι οποίες κοστίζουν το διπλάσιο από την ίδια κάρτα σε όχι χρυσή και η διαφορά είναι ότι έχουν κάποιο εικαστικό εφέ. Αυτά με τις κάρτες. Πάμε λίγο να δούμε το μενού του παιχνιδιού και τι άλλες επιλογές έχει ο παίκτης. Στο αρχικό μενού έχουμε την επιλογή να παίξουμε online με άλλους παίκτες, χαλαρό παιχνίδι ή απαιτητικό παιχνίδι, όπου έχεις κάποια βαθμίδα η οποία όσο νικάς ανεβαίνεις και παίζεις με καλύτερους παίκτες, είτε χάνεις και πέφτεις. Επίσης έχεις την επιλογή να παίξεις solo adventures, όπου παίζεις με το AI του Hearthstone σε μικρές περιπέτειες είτε για προπόνηση. Επίσης κάθε εβδομάδα έχει ένα διαφορετικό brawl, το οποίο απλά αλλάζουν κάπως οι κανόνες για να είναι πιο ενδιαφέρον. Και τελευταία έχει γίνει και η προσθήκη κάποιων modes, όπως αγώνας με 8 άτομα τύπου Battle Royale. Επιπλέον μπορείς να κάνεις προσθήκη τους φίλους σου και να παίζετε μεταξύ σας είτε να παρακολουθεί ο ένας τους αγώνες του άλλου. Νομίζω τα κάλυψα όλα. Επίσης βλέπουμε ότι το μενού είναι διακοσμημένο κάπως με καραμελίτσες, ιστούς και φύλλα δέντρων για να αναπαραστήσουν το event του Halloween. Αυτά είχα να πω. Ό,τι απορίες έχετε είμαι διαθέσιμος να τις απαντήσω. Σας ευχαριστώ.